Άρα, σε Τέλεια, χαίρομαι. co-host για να μπορείς να κάνεις κοινοποίηση της οθόνης σου. Λοιπόν, τι να πω για την Τόνια. Είναι ένας εξαιρετικός πραγματικά άνθρωπος. Συνεργάζομαι μαζί της στενά τα τελευταία χρόνια. Ό,τι έχω χρειαστεί με έχει βοηθήσει απίστευτα. Είναι ένα πολύ καλό κορίτσι. Δεν ξέρω όσοι έχετε συνεργαστεί μαζί της μπορείτε να το επιβεβαιώσετε. Και νιώθω πολύ περήφανος που πραγματικά όσους συνεργάτες έχω στην καθημερινότητά μου και γενικότερα είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι και πρωτίστως δεν έχουν προσωπικά ωφέλη και να θέλουν να με φάνε σε εισαγωγικά. Και πραγματικά χαίρομαι γιατί η Τόνια είναι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που ουσιαστικά όσοι συνάδελφοι με έχουν ερωτήσει πού θα μπορούσα να κάνω social media και έχω πει θα κάνεις εκεί γιατί είναι καλοί άνθρωποι και σωστοί. Πάντα με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε τα καλύτερα και χαίρομαι γι' αυτό. Και σήμερα λοιπόν έχουμε το προνόμιο και πλεονέκτημα ότι ψηφίσατε κιόλας. Ήταν οι πρώτοι στις ψηφοφορίες να κάνουμε για social media tricks και πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στην καθημερινότητά μας για να αυξήσουμε το πελατολόγιο μας και γενικά να έχουμε καλύτερη παρουσία στα social media γιατί παιδιά όπως σας είπα, το καλύτερο είναι από στόμα σε στόμα να προσφέρουμε πολύ καλές παροχές, αλλά με το αμέσως επόμενο είναι τα social media. Εγώ θυμάμαι όταν έβαλα το γυμναστήριο τις πρώτες διαφημίσεις και κάναμε με το γυμναστήριο αρχίσαμε και χτίσαμε σωστό Instagram που έλεγα εντάξει μωρέ γυμναστήριο είναι, σιγά μην έρθουν από τα social media και επέμεινε η Τόνια και μου λέει ρε εσύ έλα να το κάνουμε σωστά και θα δεις ότι θα έρθει. Και ερχόντουσαν τηλέφωνο όταν βάλαμε χορηγούμενες και αυτά και φτιάξαμε σωστά το προφίλ και παίρνανε τηλέφωνο το ένα πίσω από το άλλο. Και εκεί που δεν είχαμε κόσμο, ας πούμε, στα πρωινά τμήματα, αρχίσαμε είχαμε κόσμο στα πρωινά τμήματα, αρχίσαμε είχαμε περισσότερο κόσμο στο cross-training. Και αυτό γιατί δεν ξέρανε τι παρέχουμε. Έτσι. Αν έχω κάποια εξειδίκευση, αν έχω κάτι συγκεκριμένο που μπορώ να δώσω παραπάνω, υπάρχει και κάποιο που θέλει αυτή την παροχή. Αν εγώ δεν είμαι σε θέση να το επικοινωνήσω, απλά θα κάθομαι στο γραφείο μου και θα λέω πόσο καλό είμαι και γιατί δεν με επιλέγουν. Οπότε, Τόνια, the stage is yours. Αναμένω. Βασίλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοκκίνησα λίγο. Ευτυχώ δεν είχα βάλει πολύ ρούχο σήμερα, γιατί φαίνομαι χάλια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια και εγώ να σε ευχαριστήσω από τη μεριά μου και από τη μεριά τη CDL. Είμαστε συνεργάτε τόσα χρόνια, οπότε ό,τι είπε εσύ, όχι απλά να τα αποδίδω, γιατί είναι πολύ βασικό να έχει σωστού συνεργάτε και να μπορεί να επικοινωνήσει, να σε ακούνε και από κοινού να πηγαίνει μπροστά για να προχωρήσουν και ο ένα και ο άλλο, βέβαια, έτσι. Να πω καλημέρα και σε όλους όσους είναι μέσα στο workshop σήμερα. Κάποια ονόματα τα ξέρω ήδη, βλέπω εδώ και κάτι ωραία μηνύματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε επικοινωνήσει, έχουμε συνεργαστεί, έχουμε κάνει ένα meet νομίζω με τους περισσότερους τουλάχιστον. Και είμαστε εδώ σήμερα. Είμαι η Τόνια, για όσους δεν με ξέρετε, όπως είπε και ο Βασίλης, Project Coordinator στην EDL Services. Είμαστε εταιρεία ψηφιακών υπηρεσιών. Και με αφορμή το workshop για την επαγγελματική εξέλιξη δική σας, είπαμε να μιλήσουμε λίγο και για το κομμάτι των social media. Σκεφτόμουν πώς να το ξεκινήσουμε όλο αυτό και θα ήθελα νομίζω ότι το καλύτερο που άκουσα από μια συνάδελφο που μου είπε, το οποίο το ακούμε και συχνά, είναι το ότι αν κάτι δεν το βλέπεις στα social media, τότε δεν έχει γίνει. Οπότε με τη σημερινή παρουσίαση θα ήθελα να πάμε στο κομμάτι να σας δώσω μερικές συμβουλές για το πώς όχι απλά να γίνει, αλλά να σας φέρει και αυτό που θέλετε εσείς περισσότερο από όλα. Δηλαδή να έχουμε καινούριους και νέους πελάτες. Θα κάνω ένα share screen, να δούμε μια παρουσίαση, να δούμε δύο πραγματάκια. Λοιπόν, θα μου δώσετε ένα λεπτάκι. Βλέπετε, Βασίλη, βοήθαμε λιγάκι και εσύ, έτσι, γιατί δεν έχω την δυνατότητα. Βλέπουμε, αλλά όχι σε πλήρη παρουσίαση. Ωραία, για να δούμε τώρα. Τώρα, Όχι σε πλήρη. Μπορείς να πας κάτω-κάτω, δεξιά, που έχει το picker που επιλέγεις το zoom, αν δεις, ναι, ναι, είναι Για λίγο πάτα διαφορετικό το F5. δικό μου. και αριστερά. Εκεί το εικονίδιο αριστερά είναι για το present. Ωραία. Ναι, είναι λίγο διαφορετικό το δικό μου. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ναι, ναι. Ή το F5, όπως είπε και η συνάδελφος σωστά. Είναι το F5, αλλά το δείχνει τελείω διαφορετικά. Έχω δύο οθόνες εγώ, γι' αυτό να εξηγήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Ότι δεν είναι μία η οθόνη που γίνεται όλο αυτό, είναι σε διπλή οθόνη.
Εκτός αν το περάσεις από τη μία οθόνη στην άλλη, τη ρίξεις. Ναι, ναι. Δεν τη δίνει τη δυνατότητα αυτή, οπότε δώστε με ένα δευτερόλεπτο. Το κάνουμε διαφορετικά. Μήπως να κάνεις όλη την οθόνη παρουσίαση, όχι μόνο Μμμ. αυτό θα κάνω. Αυτό θα κάνουμε. Δώστε μισό δευτερόλεπτο. Η Ευελίνα που είναι από την Πελοπόννησο. Όλα Τώρα, καλά. Όλα καλά. τώρα βλέπουμε. Ναι, Ναι, ναι. πολύ καλά. Τέλεια, τέλεια. Χαίρομαι, χαίρομαι. Λοιπόν, όπως είπαμε, ξεκινάω να μην σας καθυστερήσω κιόλας. Θα δούμε για τις βασικές δεξιότητες social media marketing για τους διατροφολόγους. Είναι ένας κλάδος με τον οποίο συνεργαζόμαστε στενά. Σας αγαπάμε ιδιαίτερα. Και μας αρέσει πάρα πολύ και εμάς να ασχολούμαστε με όλο το κομμάτι της διατροφής και της διαιτολογίας γενικότερα. Τα βασικά. Ε, θα σας κάνω να δούμε λίγο την ατζέντα. Θα δούμε δύο πραγματάκια για το τι σημαίνει ψηφιακή παρουσία, τις βασικές ψηφιακές ανάγκες που έχετε, γιατί θα πρέπει να επενδύσουμε στην ψηφιακή παρουσία, τι συμβαίνει αν δεν υπάρχουν πουθενά στο διαδίκτυο και μερικά do's and don'ts που θα σας βοηθήσουν ιδιαίτερα για την εικόνα σας στα social media. Πάμε να δούμε τι σημαίνει ψηφιακή παρουσία. Ψηφιακή παρουσία σημαίνει να υπάρχει το όνομά μας, το τίτλος μας και το επάγγελμά μας στο διαδίκτυο, σε όλες τις πηγές διαδικτύου, γιατί δεν είναι μόνο τα social media που σημαίνουν ψηφιακή παρουσία. Υπάρχει και η Google, που είναι πολύ σημαντική και όταν ψάχνεις κάτι, νομίζω όλοι μας το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να γκουγκλάρουμε για να δούμε αν αυτό που ψάχνουμε βρίσκεται εκεί, αν έχει κριτικές, αν έχει στοιχεία, αν είναι αξιόπιστο. Άρα, πολύ σημαντικό κομμάτι της ψηφιακής παρουσίας είναι να υπάρχει μια ιστοσελίδα. Σε περίπτωση που είναι ένα κατάστημα ή μια υπηρεσία και πουλάει ένα προϊόν, να υπάρχει ένα e-shop. Να υπάρχει ένα blog, που και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το blog, το κομμάτι των άρθρων δηλαδή, είναι αυτό που θα δείξει το expertise σας. Δηλαδή ότι εγώ ξέρω τι κάνω. Δεν θα το δείξει αυτό, ενώ στο κοινό το ευρύ, έτσι, δεν δείχνει αυτό το expertise το δικό σας προφανώς, έτσι. Αλλά ενισχύει το ότι ο άνθρωπος αυτός ξέρει τι κάνει. Δίνει κάτι στον χρήστη, στον χρήστη που ψάχνει εκείνη τη στιγμή εκείνη την υπηρεσία. Δίνει ένα tip, δίνει μια ευρύτερη άποψη πάνω σε ένα ζήτημα. Πάμε σε ένα δεύτερο κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Είναι και βασίζεται στις καμπάνιες που γίνονται. Αυτό που μίλησε και ο Βασίλης, που σας είπε για τις διαφημίσεις, το marketing campaigns, το οποίο εντάσσεται μέσα και τα social media. Βέβαια, δεν είναι μόνο οι χορηγούμενες διαφημίσεις ή τα meta-ads που γίνονται στα social media. Υπάρχει και το κομμάτι του email marketing, γιατί πώς διατηρείς αυτόν που έρχεται. Πρέπει να του δώσω κάποια tips. Πρέπει να δείξω ότι ασχολείσαι μαζί του. Δεν μπορείς απλά να περιμένεις να έρθει τη μία φορά τη βδομάδα, 2, 3, 5, 10 και αυτό ήταν. Τώρα, στο κομμάτι των social media, έχουμε τους επαγγελματικούς λογαριασμούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στις πλατφόρμες που επιλέγουμε ανάλογα με την ειδικότητά μας. Έτσι, οι πιο δημοφιλείς, νομίζω, για το δικό σας κλάδο είναι το Instagram, το TikTok και το Facebook. Και φυσικά καλό είναι να υπάρχει και ένα LinkedIn που είναι πιο πολύ B2B, πιο πολύ το επαγγελματικό προφίλ που μπορεί να σας αναζητήσει κάποιος και σε άλλο κομμάτι. Έτσι, δεν είναι μόνο της προσέλκυσης πελατών και στο εκπαιδευτικό κομμάτι, το ακαδημαϊκό κομμάτι. Και βέβαια, κάτι πολύ σημαντικό που νομίζω το γνωρίζετε κι εσείς οι ίδιοι, είναι το κομμάτι των reviews, των κριτικών. Να υπάρχει λοιπόν ένα προφίλ στη Google, το Google My Business, όπου εκεί θα έχουμε τις κριτικές των πελατών μας, των διαιτωμενών μας. Γιατί το πρώτο πράγμα που είπαμε ότι θα κάνουμε πάντα είναι να ψάξουμε στη Google να βρούμε όλα τα στοιχεία που θα μας δώσουν το έναυσμα να πατήσουμε το κουμπάκι αυτό της κλήσης και να σας καλέσει ο άλλος. Τι χρειάζεται τώρα, ποιες είναι οι ανάγκες που έχει ο κλάδος σας, σύμφωνα με την εμπειρία μας και βάσει αυτών που έχουμε δει όλα αυτά τα χρόνια που συνεργαζόμαστε με εσάς. Σίγουρα χρειάζεστε και έχετε προφανώς οι περισσότεροι όσοι είστε εδώ μέσα ένα λογισμικό διαχείρισης των διαιτωμένων που να είναι πλήρως, να είναι σύγχρονο, εξυγχρονισμένο και να καλύπτει όλες τις πτυχές που χρειάζεται μέσα στο επάγγελμά σας. Συζητήσαμε για την ιστοσελίδα και το e-shop. Είπαμε δύο λόγια και για το blog, έτσι, που είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και βέβαια χρειαζόμαστε και το κομμάτι του digital marketing. Αν με ρωτάτε, αν απορείτε αυτή τη στιγμή, ότι γιατί να επενδύσω στην ψηφιακή μου παρουσία, γιατί να πρέπει να έχω προφίλ επαγγελματικά, πάντα μιλάμε έτσι, δεν μιλάμε για τα προσωπικά, μιλάμε για επαγγελματικά προφίλ. Γιατί μπορείτε να αυξήσετε την αναγνωσιμότητά σας, το brand awareness που λέμε και μπορεί να το έχετε ακούσει συχνά,
με σχετικά πολύ μικρό κόστος. Γιατί σε σχέση με την παραδοσιακή διαφήμιση και τα παραδοσιακά μέσα, που είτε είναι η τηλεόραση, είτε το ραδιόφωνο, είτε το έντυπο, είτε ακόμα και το ηλεκτρονικό πλέον, η ηλεκτρονική εφημερίδα, για παράδειγμα, έχει πολύ μεγαλύτερο κόστος από το κόστος που θα δώσετε για να κάνετε τη διαφήμισή σας μέσω των social media. Μπορείτε πολύ εύκολα να προβάλλετε τις υπηρεσίες σας και τις γνώσεις σας παράλληλα, έτσι, με απλό και οικείο τρόπο, ώστε να το καταλάβει και ο χρήστης. Και φυσικά μπορείτε να προσελκύσετε πολύ περισσότερους χρήστες και κοινό από παντού, παγκοσμίως. Τα social media και γενικότερα το διαδίκτυο δεν έχουν σύνορα. Άλλο επίσης βασικό που σας δίνουν τα social media, ότι μπορείτε να αλληλεπιδράσετε με το κοινό σας. Το κοινό μπορεί να σας στείλει μήνυμα, μπορεί να σας κάνει αυτό και ακόμα και το like και το comment που θα γράψει από κάτω. Είναι πολύ σημαντικό. Σημαίνει ότι έχετε μια ομάδα ανθρώπων, έτσι, που είναι οι followers σας, είτε στη μία, είτε στην άλλη, είτε στην τρίτη πλατφόρμα, οι οποίοι κάτι παίρνουν από εσάς. Τους αρέσει αυτό που βλέπουν. Οπότε, εκεί έρχεται και ο δικός σας ρόλος να επικοινωνήσετε κι εσείς μαζί τους πίσω, για να μην είναι αυτό το απρόσωπο. Πολύ συχνά το ακούμε στο επάγγελμα ότι το διαδίκτυο είναι απρόσωπο. Νομίζω ότι το κάνουμε απρόσωπο. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε πολύ πιο friendly και να υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση. Όταν γίνεται σωστά, προφανώς υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση παραπάνω από αυτή που νομίζουμε όλοι ότι απλά είναι μια αυθεντία πίσω και κρύβεται από την κάμερα. Όταν λοιπόν δεν είστε στο διαδίκτυο, πολύ πιθανό να θεωρηθεί και ως αδυναμία, ότι δεν έχει κάτι να πει, δεν έχει γνώσεις, μπορεί να μην θέλει να βγει στο γυαλί γιατί ντρέπεται. Υπάρχουν 1002 μειονεκτήματα που μπορεί να σας προσάψουν σε περίπτωση που δεν είστε κάπου στο διαδίκτυο. Βέβαια, το καταλαβαίνουμε ότι εσείς γνωρίζετε, αν γνωρίζετε ή όχι, τι ξέρετε και τι δεν ξέρετε. Εμείς σας λέμε πώς μπορεί να φαίνεται στους άλλους. Όποτε λοιπόν με την παρουσία στο διαδίκτυο έχουμε σίγουρα πολύ ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Είμαστε εκεί, έχουμε παρουσία, φαινόμαστε με πολύ πιο οικονομικό τρόπο από ό,τι θα φαινόμασταν στην τηλεόραση, όπως είπαμε και πριν, και σε όλα τα υπόλοιπα κανάλια του παραδοσιακού marketing. Νομίζω ότι το συζητήσαμε αυτό το κομμάτι για το ψηφιακό κόσμο. Έτσι, και το πιο σημαντικό που δεν θυμάμαι αν σας το είπα είναι ότι εκεί μπορεί να σας βρει πολύ μεγαλύτερο κοινό. Από το στόμα σε στόμα που είπε πριν και ο Βασίλης που συζήτησε, ότι ναι, ακόμα λειτουργεί, κυρίως στη χώρα μας εδώ και στην Ελλάδα, από το στόμα σε στόμα, αλλά δεν είναι πολύ καλύτερα να μπορούν να γκουγκλάρουν και να σας βρούνε. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο εύκολο. Άρα, ό,τι δεν είναι λοιπόν στα social media, αυτό που ξεκίνησα κιόλας και είπα, είναι σαν να μην έχει συμβεί. Ό,τι δεν είδαμε στα social media πλέον είναι σαν να μην έχει συμβεί. Πάμε να δούμε τώρα μερικά do's and don'ts για τους διατροφολόγους, και είναι αυτά που σας ενδιαφέρουν και από το που μου είπε ο Βασίλης ότι ψηφίσατε ότι θέλατε να τα δείτε κιόλας. Ξεκινώντας με τα do's. Όπως θα δείτε εδώ πέρα και στη διαφάνεια, λέμε ότι είναι καλό να αναζητήσουμε τις κατάλληλες πλατφόρμες για τις υπηρεσίες μας. Δηλαδή, δεν είναι όλες οι πλατφόρμες κατάλληλες για όλα τα είδη υπηρεσιών ή προϊόντων αντίστοιχα, έτσι. Άρα, όπως σας είπα και στην αρχή, οι τρεις βασικότερες πλατφόρμες για προβολή των υπηρεσιών σας είναι το Instagram, το TikTok και το Facebook. Και σε ένα δεύτερο χρόνο, καλό είναι να υπάρχει και το LinkedIn, για να έχουμε την προβολή ταυτόχρονα και στα τρία. Έτσι, συνήθως επιλέγουμε ένα ή δύο, ή όχι ακόμα το TikTok. Το TikTok είναι δύσκολο, γνωρίζω ότι οι περισσότεροι θα πιστεύετε ότι είναι πολύ μικρό και το ηλικιακό κοινό, και όμως βάσει στατιστικών έχει αλλάξει αυτό και νομίζω θα το έχετε παρατηρήσει και οι ίδιοι όσοι έχετε λογαριασμούς και στις τρεις πλατφόρμες. Οπότε αυτό που η σύσταση δική μας είναι ότι να υπάρχει παρουσία και στις τρεις πλατφόρμες. Τώρα θα μου πείτε πότε θα προλαβαίνετε να το κάνετε όλο αυτό. Αυτό θα τα πούμε μετά. Βασικό λοιπόν επίσης είναι να οργανώνετε το περιεχόμενο που θα έχετε το μήνα. Ένα content calendar που να γνωρίζετε ότι ποιες μέρες και ποια θέματα θα έχετε να προβάλλετε. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό, γιατί το τελευταία στιγμή μου ήρθε αυτό να το ανεβάσω. Είναι πολύ δύσκολο να συμβεί. Το γνωρίζουμε όλοι. Εσείς ασχολείστε με το επάγγελμά σας. Οπότε ο χρόνος προφανώς που θα διαθέτετε για όλο αυτό είναι πολύ περιορισμένος. Αλλά το τελευταία στιγμή πιθανότατα δεν θα ανέβει ποτέ. Πολύ σημαντικό επίσης είναι αυτό που θα ανέβει τελικά να είναι σύμφωνο με τα trends που κυκλοφορούν και τις τάσεις μέσα στο κομμάτι των social media. Είναι πολύ σημαντικό να ακολουθούμε αυτό που ο κόσμος θέλει,
ώστε να μπορέσει αυτό να έχει απήχηση στον κόσμο. Γιατί αν παρουσιάζουμε κάτι που δεν το θέλει ο κόσμος, το πιθανότερο είναι ότι δεν θα τους ενδιαφέρει. Ένα άλλο πολύ σημαντικό δεδομένο και είναι καλό να το έχετε υπόψη και αυτό είναι ότι θα πρέπει να είστε συνεπείς στις δημοσιεύσεις σας. Για παράδειγμα, δεν ξεκινάμε να ανεβάζουμε τον ένα μήνα 4 post, τον άλλο μήνα κανένα, τον επόμενο μήνα 8. Όλο αυτό, επειδή υπάρχει πίσω και ένας αλγόριθμος, δημιουργεί ένα κόλλημα, να το πούμε απλά, στον αλγόριθμο, οπότε σταματάει να μπουστάρει και να προβάλλει το προφίλ σας. Ειδικά τώρα που είναι και τα βιντεάκια πάρα πολύ στη μόδα, θα το έλεγα, trend, και μπορεί να σας δει και ο κόσμος ο οποίος δεν σας ακολουθεί. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια τακτική και συνεπής παρουσία. Ένα άλλο κομμάτι που δεν γνωρίζω αν το ξέρετε κι εσείς είναι ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα εργαλεία για να οργανώσουμε το content μας. Υπάρχουν ψηφιακά πάρα πολλά εργαλεία, τα οποία όχι μόνο μας δίνουν τη δυνατότητα να οργανώσουμε, αλλά και να αναρτήσουμε τις δημοσιεύσεις μας. Και με ένα πολύ γρήγορο ψάξιμο μπορείτε να τα βρείτε και κάποια έχουν και free version, τις οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πιλωτικά. Πολύ σημαντικό επίσης, όπως είπα και στην αρχή, είναι να αλληλεπιδράτε με το κοινό σας. Σκεφτείτε ότι είστε κι εσείς χρήστες αυτές τις πλατφόρμες και κάνετε like, κάνετε comment, μοιράζεστε, κάνετε κοινοποιήσεις δηλαδή, πατάτε την καρδούλα ή κάποιο reaction και δεν έχετε ποτέ κάτι από το αντίστοιχο προφίλ, δηλαδή από το αντίστοιχο προφίλ και σε εσάς πίσω. Θα σας άρεσε εσάς αυτό? Φαντάζομαι πως όχι. Άρα αντίστοιχα και για τους ακολουθούς σας, τους followers σας, είναι πολύ σημαντικό να αλληλεπιδράτε, να απαντάτε στα σχόλια. Να υπάρχει μια ερώτηση, να τους δίνετε λίγη αξία, που είναι και το βασικότερο νομίζω. Όχι λίγη, αρκετή αξία, που είναι και το βασικότερο νομίζω όλο για να κερδίσετε την εμπιστοσύνη τους. Πάμε να δούμε τώρα το τι δεν πρέπει να κάνουμε, δηλαδή τα don'ts. Πολύ σημαντικό. Όπως καταλαβαίνετε, τα do's που είπαμε, τα ακριβώς αντίθετα είναι τα don'ts. Δηλαδή, δεν ανεβάζουμε όποτε το θυμηθούμε, γιατί ουσιαστικά δεν θα έχει αποτέλεσμα όλο αυτό που κάνουμε. Δεν ανεβάζουμε μόνο για να πουλήσουμε, που αυτός είναι ο βαθύτερος στόχος, το καταλαβαίνουμε όλοι, αλλά δεν ανεβάζουμε μόνο γι' αυτό. Ανεβάζουμε για να ενημερώσουμε. Ανεβάζουμε για να δώσουμε αξία, να δώσουμε tips, να δώσουμε συμβουλές και μέσα από όλο αυτό να κερδίσουμε τον κόσμο και να έρθει. Πολύ σημαντικό, όπως σας είπα και πριν, να απαντάμε στα σχόλια του κοινού μας. Υπάρχουν απορίες, το καταλαβαίνω, μέχρι ένα μέτρο προφανώς, γιατί αν είναι να τα πείτε όλα μέσα από αυτές τις πλατφόρμες, δεν υπάρχει λόγος να έρθει μετά. Που και πάλι θεωρώ ότι είναι τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο. Τι άλλο δεν κάνουμε? Πολλές φορές έχουμε παρατηρήσει ότι δεν δίνεται σημασία στα χρώματα και στις λέξεις που χρησιμοποιούνται. Έτσι, τα χρώματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και γενικότερα το brand guideline που χρησιμοποιείτε από το λογότυπό σας μέχρι και τον τρόπο που γράφετε και το ύφος είναι πάρα πολύ σημαντικό για να κερδίσετε τον χρήστη που αναζητά αντίστοιχα ή μπορεί να μην αναζητά καν, μπορεί απλά να παίξει μπροστά του το βιντεάκι σας. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να προσέχετε τα χρώματα, τις γραμματοσυρές, το ύφος και όλο αυτό που θέλετε να προβάλλετε προς τα έξω. Γιατί σας ξαναλέω ότι πολλές φορές μπορεί να μην αναζητά, αλλά να παίξει μπροστά ένα βιντεάκι. Και από όλο αυτό που θα δει, από μια γραμματοσυρά, από ένα χρώμα, γιατί είναι εικόνα εδώ, από ένα χρώμα, από ένα τίτλο, μπορεί ακόμα και από αυτό να δημιουργήσει μια ανάγκη που κάποιος δεν την είχε πριν. Γιατί εδώ που τα λέμε, τα social media δημιουργούν ανάγκες. Άλλο ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ότι δεν μιλάμε πολύ επιστημονικά. Τα social media δεν είναι ο χώρος που προφανώς πρέπει να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένα όλα αυτά που λέμε, έτσι. Απλά προσπαθούμε να το περάσουμε στον κόσμο με ένα πολύ απλό ύφος. Να γίνεται κατανοητό ακόμα και από αυτόν που δεν έχει καμία γνώση πάνω στη διατροφολογία. Αυτός είναι και ο τρόπος να κερδίσετε τους χρήστες, όπως λέγαμε πριν. Το κομμάτι της επιστημονικής τεκμηρίωσης μπορεί να δουλέψει άριστα μέσα από τα blog και από τα άρθρα που έχετε στην ιστοσελίδα σας και εκεί νομίζω είναι και ο χώρος ο κατάλληλος για να το αναπτύξετε περισσότερο. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να μην είμαστε αρνητικοί προς άλλες μεθόδους που χρησιμοποιούν οι συνάδελφοί σας, γιατί φαντάζομαι ότι ο κάθε επιστήμον, και εσείς όπως και σε όλους τους κλάδους, έχει διαφορετικό τρόπο προσέγγισης, διαφορετικές μεθόδους και έχουμε δει πολλά και
στα social media να ανοίγουν πόλεμοι ψηφιακοί με το όχι είναι σωστό αυτό, όχι δεν είναι σωστό αυτό. Οπότε καλό είναι να μην είμαστε τελείως απόλυτοι, εκτός και αν κάτι είναι τελείως εκτός επιστημονικής πραγματικότητας, θα έλεγα. Και κλείνοντας, για όσους δεν μας ξέρετε, όπως είπαμε στην αρχή, γιατί είδα πολλά ονόματα που γνωρίζω μέσα, η DL Service είναι εδώ για να σας βοηθήσει μέσα από το κομμάτι του social media marketing και γενικότερα και ευρύτερα του digital marketing, καθώς παίρνουμε κάτι από την αρχή, δηλαδή από την κατασκευή του λογοτύπου, τα brand guidelines, να κατασκευάσουμε την ιστοσελίδα, να διαχειριστούμε μετά την ιστοσελίδα και προφανώς όλο το κομμάτι του social media marketing που αφορά από τις αναρτήσεις, από τα γραφιστικά, από τα βίντεο, το μοντάζ, από οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε και προφανώς και τις λεζάντες, έτσι, αυτές τις λεζάντες που γράφουμε στο πλάι. Στην ομάδα εδώ δεν είμαι μόνο εγώ για τα ωραία λόγια που είπε ο Βασίλης, είμαστε αρκετά άτομα τα οποία λειτουργούμε ειδικά. Έχουμε διάφορα tips, ένα από αυτές τις ομάδες ασχολείται με το τομέα και με τον κλάδο της διατροφολογίας, οπότε προετοιμάζουμε από όλες τις μεριές, με τους κειμενογράφους, με τους graphic designers, τα πάντα για να τα φέρουμε στο ύφος και στο στυλ το δικό σας και αυτό που θέλετε εσείς να προβάλλετε. Με αυτόν τον τρόπο, τι συμβαίνει, παίρνουμε εμείς όλο το φόρτο για όλα αυτά που είπα πριν εγώ και τα τυψάκια που σας έδωσα, οπότε σε εσάς μένει απλά το τελικό ναι ή όχι ή θέλω αυτή την αλλαγή. Και όλο αυτό λοιπόν το οργανώνουμε και το έχουμε έτοιμο. Έτσι. Θα έχετε μια συνεπή και μια τακτική παρουσία στα social media, συν όλα τα υπόλοιπα που είπα και πριν. Θα γλιτώσετε χρόνο, δεν χρειάζεται προσπάθεια ιδιαίτερη από εσάς, γνωρίζουμε το digital marketing και το marketing ευρύτερα, οπότε είναι πολύ σημαντικό γιατί έτσι βοηθάμε και σας βοηθάμε να πάτε ένα βήμα παρακάτω και όπως βλέπετε και τα υπόλοιπα τεχνογνωσία για ολοκληρωμένη εκπόνηση στρατηγικής. Τι σημαίνει αυτό το τελευταίο, ότι δεν πάμε στα τυφλά, ξεκινάμε από την αρχή, προετοιμάζουμε τη στρατηγική, τα βήματα που θα ακολουθήσουμε, για να θέσουμε και στόχους που είναι πολύ βασικό, γιατί αν δεν πετύχουμε τους στόχους μας σε ένα διάστημα που θα θέσουμε, θα πρέπει να αλλάξει η στρατηγική μας. Πολύ σημαντική και η στρατηγική στο κομμάτι του social media. Αυτά νομίζω. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, δεν βλέπω αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε. Είμαστε εδώ βεβαίως, έχουμε τα email, τα τηλέφωνα, τα βλέπετε και εδώ στην οθόνη σας, οπότε οποιαδήποτε ερώτηση, οτιδήποτε θέλετε, μπορούμε να κανονίσουμε ένα meet και να τα πούμε και προσωπικά. Τόνια, πραγματικά εξαιρετική. Δεν σε είχα δει σε ομιλία ξανά. Είσαι απίστευτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Η πρώτη λέξη που μου βγαίνει να πω, πραγματικά μας έδωσες πολύ ωραία πληροφορία. Νομίζω ότι για κάθε συνάδελφο που ασχολείται με το κομμάτι του social media, μπορεί να επιβεβαιώσει τα όσα είπες. Εγώ κρατάω το κομμάτι της συνέπειας, που εγώ δεν το κάνω στο δικό μου προφίλ, ενώ κάποτε ήμουνα πολύ στο Instagram να ανεβάσω πράγματα, να δώσω πληροφορία στον κόσμο, να φτιάξω βιντεάκια και ανέβασα πολύ το προφίλ μου, τώρα το έχω αφήσει λίγο, μπορώ να πω. Οπότε σίγουρα μαζί με όλα τα άλλα που έχετε αναλάβει, άθληση, γυμναστήριο, αυτά, θα σας δώσω και ένα Bill Gates Nutritionist. Η αλήθεια είναι ότι το έχουμε συζητήσει αρκετές φορές τον τελευταίο καιρό και γνωρίζεις και την άποψή μας γι' αυτό, οπότε ναι, νομίζω θα έχουμε και Bill Gates. Ναι, είναι ώρα νομίζω και το δικό μου προφίλ, το επιστημονικό τουλάχιστον κομμάτι, που έχω γράψει τόσα πολλά πράγματα, τόσα άρθρα, που απλά κάποιος μπορεί να τα πάρει, να μου φτιάξει ένα ωραίο μπανεράκι και να υπάρχει συνέπεια και τακτικότητα, δηλαδή για μένα αυτό θα ήταν το καλύτερο. Οπότε κρατάμε λοιπόν την τακτικότητα, την αλληλεπίδραση με τα σχόλια και γενικότερα να υπάρχουν likes από το λογαριασμό, να φαίνεται πιο εμφανής. Νομίζω και ο αλγόριθμος το ζητάει αυτό. Δηλαδή ότι όσο περισσότερα likes κάνεις, όσο περισσότερα σχόλια κάνεις σε λογαριασμό, θα εμφανίζεται και περισσότερο ο λογαριασμός σου γενικότερα. Και μετά τι άλλο κρατάμε, Ευελίνα, εσύ, τι κράτησες άλλο, εκτός από τη συνέπεια, την όμορφη παρουσία, το να υπάρχουν οργανωμένα το σχέδιο που πρέπει να υπάρχει μέσα στο μήνα, μια γενικότερη στρατηγική, τα χρώματα σίγουρα που πρέπει να διέπουν τον καθένα και να πραγματικά, δηλαδή τα δικά μου τουλάχιστον,
Και πριν δεις ποιος το έχει ανεβάσει, το καταλαβαίνεις ότι αυτά είναι εμπειρικά των τρίσεων. Δηλαδή όλα είναι μελετημένα. Όταν είχα ασχοληθεί πολύ καλά, ας πούμε. Και πολλοί συνάδελφοι ακόμα, χωρίς να δεις το όνομά τους, ξέρεις ότι αυτό είναι δικό τους. Έτσι. Που είναι πολύ σημαντικό αυτό να βγάζουμε την μοναδικότητά μας. Ναι. Ναι, αυτό οπωσδήποτε, δηλαδή τα SEO όπως λέγονται αυτά στο Google για να βρίσκονται πιο εύκολα, το να είναι σωστό φτιαγμένο το site, να μην έχει περιττά πράγματα τα οποία δεν χρειάζονται για να βγαίνει πιο ψηλά και να είναι πιο γρήγορο το site, που πολλές φορές αυτά δεν μας τα λένε και μας λένε «Α, πάρ' το με τόσα λίγα λεφτά», αλλά στην ουσία μας δίνουν κάτι το οποίο στο Google δεν πρόκειται να βγει ποτέ στην επιφάνεια πρώτο. Ενώ υπάρχουν συνάδελφοι που αυτή τη στιγμή βγαίνουν πρώτοι σε πολλά πράγματα, αν ψάξει στο Google, που έχετε αναλάβει. Εγώ όταν το είδα, έπαθα σοκ. Ας πούμε, μία είναι η Αλιώνα η Στράτουλα, που πραγματικά εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα έχει κάνει τεράστιο impact στη διαιτολογική κοινότητα και στον κόσμο. Και πραγματικά είναι μια επιστήμη και αυτή, η οποία συνεχώς εξελίσσεται, συνεχώς αλλάζουν τα δεδομένα, για να τι εκεί που λες θα έχω κάνει master, ξαφνικά φτιάχνει ένα συνέδριο, η Google φτιάχνει ένα συνέδριο και σου λέει δεν ισχύουν πια αυτά τα πράγματα, αλλάξαμε τη λογική και μέχρι να δεις τι γίνεται, αυτά δεν είναι η δουλειά μας εμάς σαν διαιτολόγοι. Αυτά καλώς είναι η δική σας δουλειά να τα ξέρετε και εμάς να μας καθοδηγείτε κατάλληλα, γιατί εμείς πρέπει να επικεντρωνόμαστε στους ανθρώπους, να δίνουμε την πληροφορία στο Instagram, στο TikTok και σε όλα αυτά που χρειάζεται να δώσουμε, αλλά ο τελικός μας στόχος τι είναι? Να επικοινωνήσουμε την προσωπικότητά μας για να μας εμπιστευτεί πιο εύκολα και να νιώσει πιο άνετα ο διαιτώμενος να έρθει σε εμάς να τον αναλάβουμε. Στην ουσία εκτιθόμεθα λίγο παραπάνω για αυτό το λόγο και δίνουμε λίγο την προσωπικότητά μας για να ξέρει με ποιον έχει να κάνει. Έτσι. Τέλεια. Θέλετε να ρωτήσετε λοιπόν κάτι την Τόνια, κάτι που θα θέλατε περισσότερο με τα social media που την έχουμε εδώ, ή να προχωρήσουμε παρακάτω? Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ποια συχνότητα θεωρείτε η κατάλληλη? Δηλαδή, ας πούμε, εγώ έχω ένα Facebook που κοιμάται, πρακτικά, λοιπόν, γιατί θέλει πάρα πολύ χρόνο και δεν το διαθέτω. Ε, Προσπάθησα να ανεβάζω κάθε μέρα, αλλά δεν μπορώ να το διαχειριστώ το κάθε μέρα. Το μία φορά τη βδομάδα δεν ξέρω αν είναι αρκετό. Οπότε, ποια είναι η μέση λύση? Και επίσης, αν κάποιος απευθυνθεί στη δική σας την εταιρεία, τι παροχές έχει και αν είναι κάτι το οποίο μπορείτε να πείτε τώρα, περίπου σε τι κόστος κειμενόμαστε? Μηνιαία, ετήσια, δεν ξέρω. Βεβαίως, βεβαίως, ναι. Νομίζω ότι αυτό που το πρόβλημα εντός εισαγωγικών που έχετε και εσείς είναι αυτό που έχουν και οι περισσότεροι συνεργάτες μας, ότι δεν έχουν το χρόνο να ασχοληθούν, γιατί η συχνότητα, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να είναι τακτική. Εξαρτάται από τους στόχους πάλι και αυτό, οπότε δεν μπορώ να είμαι απόλυτη. Δηλαδή, μπορεί τα 3 post την εβδομάδα ή αντίστοιχα τα 2 να είναι αρκετά. Έχει να κάνει με τους στόχους, ότι ο στόχος μας ποιος είναι? Να υπάρχουμε εκεί για να προβαλλόμαστε κι εμείς επειδή υπάρχουν όλοι. Θέλουμε να βγάλουμε κάτι μέσα από όλο αυτό. Θέλουμε να κάνουμε απλά το brand awareness μας. Είναι διαφορετικό, οπότε δεν μπορώ να σας πω απόλυτα είναι 2 post την εβδομάδα ή 3. Δεδομένου να είναι και κάθε μέρα. Δηλαδή, έχουμε και συνεργάτες που ποστάρουμε κάθε μέρα. Το ποστάρουμε, το λέω πολύ απλά, γιατί είτε είναι βίντεο είτε είναι γραφιστικό. Εμείς από την άλλη πλευρά έχουμε μηνιαία πακέτα. Το κομμάτι του social media της διαχείρισης είναι μηνιαίο και ξεκινάει. Πρώτα κάνουμε ένα meet, οπότε και εκεί δεν μπορώ να σας πω τιμή ακριβώς, για να δούμε τους στόχους, δηλαδή τι ακριβώς θέλουμε να πετύχουμε μέσα από όλο αυτό. Και μετά σας στέλνουμε μια προσφορά με 3 διαφορετικά πακέτα για να διαλέξετε εσείς. Έτσι, από το πιο απλό, που έχει τις 2 πλατφόρμες Facebook και Instagram, και ανεβαίνουμε και προσθέτουμε και σε τακτικότητα και σε ανάρτηση και σε διάφορα features, λοιπόν, όπως λέτε για το Άσος, δηλαδή αν θα έχουμε TikTok, δεν θα έχουμε TikTok, αν θα έχουμε βίντεο, δεν θα έχουμε βίντεο, θα είναι στατικά τα post. Οπότε δεν μπορώ να σας απαντήσω ξεκάθαρα, αλλά προφανώς μπορούμε να τα πούμε κάποια στιγμή πιο πάλι, να το συζητήσουμε, δηλαδή για μεμονωμένες περιπτώσεις. Δεν είναι όλες οι περιπτώσεις ίδιες, γι' αυτό με βλέπετε και δεν σας απαντάω ξεκάθαρα. Μπορεί να σε ρωτήσω, αν σου πούνε κάτι με το budget τους, δηλαδή για παράδειγμα ότι εγώ έχω να διαθέσω το μήνα. Έτσι πάμε, ναι. Αυτό. Έτσι πάμε. Δηλαδή... Ότι πρώτα πριν να βγει η προσφορά, ρωτάμε το budget, γιατί θα μπορούσα εγώ, ας πούμε, να βάλω μια προσφορά και να τα βάλω όλα μέσα. Ναι. Έτσι, ό,τι περισσότερο. Δεν θα είναι πρακτικό και δεν έχει νόημα να τη στείλω αυτή την προσφορά.
Ναι. Οπότε μέσα στην κουβέντα που κάνουμε, έτσι, την προσωπική είναι και το budget που μπορεί να διαθέσει κάποιο για όλο αυτό, ώστε να μπορέσουμε να το προσαρμόσουμε. Εμεί είμαστε ανοιχτοί γενικότερα. Τέλεια, τέλεια. Γιατί από όσο ξέρω, φτιάχνετε και άρθρα, γράφετε άρθρα, να κρατάτε. Όλα, όλα, ναι. Αρθρογραφία. Το έχουμε όλο το κομμάτι. Δηλαδή, από το πιο απλό που είναι το λογότυπο ή η κατασκευή. Απλό δεν είναι η κατασκευή στο σελίδα. Το πιο απλό που μπορεί να θεωρεί κάποιο ότι είναι να φτιάξει ένα λογότυπο. Ε, τα πάντα, ό,τι αφορά το διαδίκτυο. Και διαφημίσει κάνουμε Google Ads, που και αυτό τον τελευταίο καιρό χρειάζεται. Έτσι, αλλά εκεί είναι και το budget διαφορετικό. Δηλαδή, είναι όντω τι έχει να διαθέσει ο καθένα σε αυτή την προβολή. Τέλεια. Τέλεια. Τόνια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά. Όποιος θέλει λοιπόν μπορεί, θα στείλουμε και στοιχεία για την EDL, οπότε να μπορείτε να έρθετε σε επικοινωνία, να πείτε τις ανάγκες σας, να το συζητήσετε, να κλείσετε το ραντεβού σας, να συζητήσετε τις ανάγκες σας και να βγάλετε ένα σχέδιο οργανωμένο τι θα γίνεται κάθε μήνα ακριβώς, όπου θα έχετε πίσω feedback, τα στατιστικά δεδομένα, πώς πήγε το κάθε τι, για να μπορείτε να ξέρετε και ακριβώς τι γίνεται. Εμείς από τότε που το έχουμε κάνει με το άθληση στο γυμναστήριο γενικά είμαστε πολύ ικανοποιημένοι και θεωρούμε ότι είναι πλέον στις μέρες μας ένα έξοδο το οποίο είναι αναγκαίο, όπως έχουμε το ενίκιο του γραφείου να στεγαζόμαστε κάπου, έτσι είναι και το κομμάτι να στεγαζόμαστε και διαδικτυακά, γιατί καλώς ή κακώς το κάθε ευρώ που θα δαπανίσουμε θα πολλαπλασιαστεί με τον κάθε άτομο που θα έρθει. Ένα ραντεβού να κερδίσουμε 30 € λέω εγώ για παράδειγμα που είναι το κάθε ραντεβού, το μήνα 60 € θα τα πάρουμε. Οπότε πόσο μάλλον όταν επικοινωνήσουμε τη δουλειά μας και αρχίσουν και μας έρθουν 5 και 10 ραντεβού. Είναι πολύ σημαντικό να έρθουν αυτοί οι άνθρωποι στο γραφείο μας. Τέλεια, Τόνια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή μέρα, καλή συνέχεια να έχετε όλοι. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια.